Καλά, ναι. Χαλάσαμε. Κάναμε μπλούζα να βρούμε. Πήγαμε. Και μας κοιτούσαν υπέροχοι φυλακός. Πάω και της κάνω να κάνω μια ερώτηση αυτά. Μου κάνει σκρετό το πελάτη. Πάω ξανά. Σε βγάλω στο YouTube εγώ αύριο νιώσω. Κάτσε κύριε να τελειώνει. Έχετε κάνει στην κουλτούρα. Έχετε κάνει στην κουλτούρα. Ου. Βίντεο κάτω. Το κορίτσι βγάζει. Όχι, το στράτο. Απλά το... Απλώς το βγάζω με τη μέθοδο της διάθλασης και δεν στοχεύω κατευθείαν. Βίντεο βγάζει. Ναι, πειράζει. Πειράζει. Γιο. Νόμιμο όχι. Τι να πάρει.